Ελάτε να πάμε στο όμορφο παράλιο Άστρος και θα ανεβούμε στο ωραίο κάστρο του για να θαυμάσουμε τον οικισμό από ψηλά. Έπειτα θα επισκεφτούμε τον ιστορικό χώρο που έγινε η πολύ σημαντική για την Ελληνική Επανάσταση Β' Εθνοσυνέλευση. Είμαστε στο παράλιο Άστρος, στην παραλία δηλαδή του Άστρους εδώ. Πολύ ωραία παραλία και ωραίος οικισμός με πολλά μαγαζάκια. Μεγάλο, πολύ μεγάλο. Πάμε τώρα να ανεβούμε στο κάστρο. Το κάστρο χτίστηκε το 1256 από τον ηγεμόνα του πριγκιπάτου της Αχαΐας, τον Γουλιέλμο το δεύτερο, προκειμένου να υποτάξει τους Τσάκονες που κατοικούσαν στην περιοχή. Ονομαζόταν Καστέγιο ντε λα Εστέλα, δηλαδή κάστρο του αστεριού, λόγω της αστεροειδής χερσονήσου στην οποία είχε χτιστεί. Την περίοδο του 1821 οι πλούσιοι έμποροι του εξωτερικού αδελφοί Ζαφυρόπουλοι οχυρώνουν εκεί το κάστρο φτιάχνοντας τις κατοικίες τους. Λίγα χρόνια αργότερα 1200 στρατιώτες που είχαν κλειστεί μέσα στο κάστρο νίκησαν τον πολυάριθμο στρατό του Ιμπραήμ που το πολιορκούσε. Στις αρχές του 20ου αιώνα το κάστρο δυστυχώς εγκαταλείφθηκε και ερημώθηκε. Όταν το επισκεφτήκαμε εμείς δεν υπήρχε καμία φύλαξη ούτε εισιτήριο για να μπει στο χώρο. Λίγο πριν από την είσοδο υπάρχει η όμορφη εκκλησία της Ευαγγελίστριας. Αυτό είναι το κάστρο από το παράλιο Άστρος. Μόνο και για τη θέα αξίζει η ανάβαση.
Υπέροχη η θέα από εδώ πάνω. Πολύ ωραία. Εντάξει, εγκατελειμμένο είναι, δεν υπάρχει καμία υποδομή και σκουπίδια σε κάποια σημεία, κακός βέβαια, ελπίζω να το φτιάξουν κάποια στιγμή και αυτό.
Και μια όμορφη εκκλησούλα κάτω από το κάστρο, ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου. Εδώ είναι το αρχαιολογικό μουσείο του Άστρους, αλλά δυστυχώς είναι κλειστό, λέει, λόγω στατικών προβλημάτων του κτηρίου. Χρόνια κλειστό. Κρίμα.